Αγαπητοί μου φίλοι, στην σημερινή μας εκπομπή θα δούμε ένα απόσπασμα από αυτό που λέγεται εθελοντισμός. Στον Άγιο Λαβρέντη Πηλείο, οι κάτοικοι, οι φίλοι του δάσους, οι φίλοι του περιβάλλοντος συγκεντρώθηκαν εδώ και αρκετό καιρό και προσπαθούν να κάνουν μια εθελοντική διάνοιξη ενός δρόμου ο οποίος ξεκίνησε εδώ και 20 χρόνια, παρέμενε σε κατάσταση ανενεργός από πλευράς της πολιτείας. Παρ' όλα αυτά όμως έχει τη δυνατότητα να γίνει ένα πολύ καλό και σημαντικό σημείο σύνδεσης Αγριά, Άγιος Λαβρέντης, χιονοδρομικό κέντρο Πηλείο. Πάμε να δούμε την προσπάθεια που κάνουν οι κάτοικοι της Αγριάς και του Αγίου Λαβρεντίου. Πήλιο βουνών Καμάρι, αγαπητοί μου φίλοι, ένα πανέμορφο βουνό το οποίο στο πέρασμα των αιώνων έχει γράψει τη δική του ιστορία. Από τους Λάπηθες, τους Κεντάβρους, στη σύγχρονη εποχή οι άνθρωποι που κατοικούν εδώ αγαπούν τον τόπο τους και αυτό το αποδεικνύουν. Αν πάμε κάποιες δεκαετίες πίσω, οι τότε μικρές κοινότητες είχαν το προτέρισμα του εθελοντισμού, ακριβώς όπως τα λέω. Μεγάλες δυνατότητες δεν υπήρχαν. Οι κάτοικοι λοιπόν έπρεπε να συντηρήσουν, να διατηρήσουν όλο αυτό το οποίο τους περιβάλλει. Βέβαια μετά ήρθαν οι καποδιστριακοί δήμοι και τα πράγματα διαφοροποιηθήκαν. Οι καποδιστριακοί δήμοι πήραν την κατάσταση στα χέρια τους ώστε να συντηρήσουμε και να διατηρήσουμε όλο αυτό που είναι κοινή κληρονομιά. Δεν πήγαν τόσο καλά τα πράγματα και έρχεται ο Καλλικράτης πλέον να αποτελειώσει όλη αυτή την προσπάθεια που δεν γίνεται δυστυχώς τίποτα. Άρα λοιπόν τα δικά μας τα μικρά χωριά παραμένουν ανελαίητα σε όλες τις καιρικές συνθήκες, τις κλιματολογικές συνθήκες, τις πολιτικές συνθήκες και σε όλες τα δεινά μπορούν να συμβούν την τελευταία δεκαετία. Και κάποια δεδομένη στιγμή οι κάτοικοι αφυπνίζονται και λένε: παιδιά, φτάνει μέχρι εδώ. Από εδώ και πέρα λοιπόν παίρνουμε εμείς την κατάσταση στα χέρια μας, η αλληλεγγύη, ο εθελοντισμός επανέρχεται. Τους δρόμους μας τους καθαρίζουμε γιατί η πολιτεία αδυνατεί για πολλούς λόγους. Δεν θα καθίσουμε, ούτε θα σταθούμε να μιλήσουμε και να πούμε τους λόγους. Αλλά λέμε όμως ότι ξανά ότι οι κάτοικοι λένε ότι για να φύγεις από τον Άγιο Λαβρέντη και να πας πάνω στο χιονοδρομικό κέντρο στις Αγριόλευκες, οι δρόμοι έκλεισαν ερμητικά. Άρα λοιπόν εμείς περνάμε κάθε μέρα. Είναι τα κτήματά μας, είναι η δουλειά μας. Ξαναπαίρνουμε την απόφαση λοιπόν να τους ξαναδιανοίξουμε. Παίρνουμε όλα τα απαραίτητα μέτρα, παίρνουμε όλες τις άδειες και ξεκινάμε τη διάνοιξη. Αν τώρα έρθει η Περιφέρεια Αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια και βοηθήσει με κάποιες μελέτες οι οποίες έχουν γίνει στο παρελθόν να γίνει αυτός ο δρόμος που βλέπουμε εδώ που καθαρίζεται εθελοντικά από τους φίλους της Αγριάς και του Αγίου Λαβρεντίου, θα ήταν ευχής έργων. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ σημαντικό να ακούσουμε πρώτα την άποψη του φίλου μας του Αποστόλη του Τσακατήρη, ο οποίος σε αυτή την προσπάθεια βοηθάει και αυτός με τον δικό του τρόπο και όλοι οι συγχωριανοί. Το αγαπητέ Απόστολε, δρόμος Άγιος Λαβρέντης, Χάνια. Άγιος Λαβρέντιος Χάνια είναι 7,5 χιλιόμετρα. Έχουν δαπανηθεί γύρω στα 800 εκατομμύρια δραχμές, συν ο Νάκος που είχε βάλει 300.000 ευρώ. Για να γίνει ο δρόμος, έτσι. Λοιπόν, κάναμε την διαπλάτευση επί Πρίντζο, η οποία στοίχησε 100 περίπου εκατομμύρια, 900 εκατομμύρια. Και σε δραχμές αυτά, έτσι, να μην λέμε σε ευρώ. Τα ευρώ ήταν τα τελευταία, τα 300.000 ευρώ. Τα πρώτα ήταν δραχμές. Λοιπόν, γιατί τώρα αν θα ακούσουν 800 εκατομμύρια θα πούν παιδιά. Ναι, 800 εκατομμύρια ήταν σε δραχμές. Εντάξει. Τα υπόλοιπα, τα 100 ήταν σε ευρώ, το οποίο έγινε μια διαπλάτευση, έπεσε το 3α 2 χιλιόμετρα. Λοιπόν, και αυτός ο δρόμος σιγά έκλεισε, δεν μπορούσαμε να περάσουμε να δούμε πιο προς το πάνω. Καθόλου. Και πήρε την απόφαση πλέον. Πήρε μια πρωτοβουλία 3-4-5 άτομα, η οποία δεν είστε όμως 3-4. Ο κόσμος γύρω στα 55-60 άτομα. Λοιπόν, και έρχομαστε και τον καθαρίζουμε. Πήραμε την άδεια από την Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών και έρχομαστε και τον καθαρίζουμε από λίγο, ώσπου να τον τελειώσουμε, να δούμε αυτές οι παλιές μελέτες οι οποίες υπάρχουν. Γιατί είπε ο κ. Αγοραστός, αν υπάρχει μελέτη, να τον χρηματοδοτήσουμε. Άρα λοιπόν, αν ξαναενεργοποιηθούν αυτές οι μελέτες, λοιπόν, εφόσον ο αγοραστός έδωσε την υπόσχεση, πιστεύω ότι τα πράγματα μπορούν να αρχίσουν να περπατάνε. Να ολοκληρωθεί κάποια κατάσταση. Γιατί είναι βέβαια και αυτές είναι παλιές οι μελέτες. Να μην βλέπει ο κόσμος στην πλάτη. Είναι παλιές οι μελέτες. Για να μην βλέπει το. Ναι, λοιπόν. Άρα, αυτό που απομένει πλέον, να ξαναδούμε τις μελέτες. Εάν είσαι ισχύ. Εάν ανταποκρίνονται στις σημερινές συνθήκες, γιατί είναι μελέτες δεκαετίας αυτές. Ναι, βέβαια δεκαετίας. Ναι. Αν είναι έγκυρες οι μελέτες, να πάρουν κάποια καινούργια αυτή, η οποία από το ΕΣΠΑ μπορούν να χρηματοδοθεί, να ολοκληρωθεί σιγά σιγά ο δρόμος. Αυτό διότι είναι κρίμα να πάνε 800-900 εκατομμύρια που λένε και να πηγαίνουν άσκοπα και να ο δρόμος έχει απότερο σκοπό πρώτον διέλευση στα κτήματα.
στα κτήματα άρα και εν συνέχεια και περνάει και ξένος κόσμος τακτικά. Και τρίτον τουριστική. Βέβαια, τουριστική γιατί από εδώ 7 χιλιόμετρα συν 12 από το εδώ 8. παλαιπημένεις να έχουμε πλάτη έτσι και 15 χιλιόμετρα πάει στον Νέο Γιάννη. Κατάλαβες. Λοιπόν, οπότε και ποιον λόγο να μην ολοκληρωθεί ο δρόμος αυτός. Τόσοι κανόνες είναι εδώ πέρα, τόσα αυτά είναι καταστήματα που περιμένουν από τον τουρισμό και αυτοί να ζήσουν και να βγάλουν τις υποχρεώσεις τους. Λοιπόν, να ακούσουμε και την άποψη του Κώστα, ο οποίος και αυτός από τη δική του πλευρά προσπαθεί και συμβάλλει σε αυτήν την εθελοντική προσπάθεια. Αναφερθήκατε πριν στον εθελοντισμό που είπατε. Ο εθελοντισμός είναι καλός, αλλά φτάνει όμως να συνεισφέρουμε όλοι. Νομίζω ότι όλοι μπορούμε, έστω 2, 3, 4 φορές, ξέρω εγώ, το διάστημα αυτό που ξεκίνησε, να πούμε, αυτή η προσπάθεια. Λοιπόν, θα ήταν καλό να συνεισφέρουμε όλοι. Μπορούμε, αλλά δεν θέλουμε, πιστεύω. Ναι, είναι και αυτό. Μπορούμε, αλλά δεν θέλουμε πολλές φορές. Για διάφορους λόγους. Δεν εξετάζουμε τους λόγους, το αποτέλεσμα μετράει. Το αποτέλεσμα σίγουρα και το αποτέλεσμα της σήμερα εδώ εσείς, ή μάλλον και τις προηγούμενες μέρες, γύρω στα 54 άτομα. Τα 54 άτομα είναι σταδιακά, δηλαδή ας πούμε σήμερα είμαστε 10, 12, 15 άτομα, είμαστε περίπου. Κάποιες μέρες έρχονται κάποιοι άλλοι, εντάξει, είναι και οι δουλειές που φυσικά για να έρθεις να κάνεις μια τέτοια δουλειά θα πρέπει να αφήσεις τη δική σου. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Πιστεύω κάθε κάτοικος, να μην πούμε τους κατοίκους του Βόλου, κάθε κάτοικος του Αγίου Λαβρεντίου ή και της Αγριάς ακόμη, μπορεί να διαθέσει μια μέρα από τη ζωή του ή και 2 να έρθει εδώ πέρα να καθαρίσει. Μπορεί, γιατί περνάει και ο ίδιος, είναι δικός του δρόμος. Ναι, μπορεί, αλλά έχουμε, ξέρεις, στα χωριά και γενικά έχουμε και το δεν βαριέσαι. Θα πάνε οι άλλοι. Καιρός είναι να το καταργήσουν πλέον το δεν βαριέσαι, θα πάνε οι άλλοι. Γιατί οι κοινωνίες μας είναι μικρές. Και στην πλατεία, εσύ που μπορεί να πεις περήφανα, δεν θα πεις τον άλλον εσύ, αλλά μπορεί να πεις παιδιά, εμείς σήμερα πήγαμε και καθαρίσαμε τον δρόμο μας. Αν θέλετε, αύριο ελάτε κι εσείς. Δεν μπορείς να κατηγορήσεις κανέναν προς Θεό, έτσι. Ο καθένας συμβάλλει όπως αυτός νομίζει καλύτερα. Από την παλιά γενιά, να σας πω την αλήθεια, δεν περιμένουμε πάρα πολλά. Όχι. Περιμένουμε από τους καινούριους ανθρώπους, δηλαδή τους νέους, να το πω καλύτερα. Όσοι μπορούν, όσοι θέλουν, τουλάχιστον όσο θα διαρκέσει αυτή η δουλειά, μπορούν. Δεν λέμε ότι μπορούμε να είμαστε κάθε μέρα εδώ, αλλά μπορούμε, ας πούμε, 1 φορά την εβδομάδα ή 2 φορές την εβδομάδα να συνεισφέρουμε όλοι για να κάνουμε αυτό που είπε και ο προλαλήσαντας πριν, για να κάνουμε κάτι τέλος πάντων. Κωστά, αν έχετε καθορίσει 1 μέρα, λέμε κάθε Δευτέρα ή κάθε Τρίτη, ο καθένας μετά μπορεί να ρυθμίσει τη δουλειά του. Και αν θέλει, έρχεται όπως πολύ σωστά προανέφερες. Αν δεν θέλει, δεν γίνεται τίποτα. Όταν δεν είτε βάλει δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. 1000 χρόνια που σκηνίζουμε. Ακριβώς. Είναι καλό πάντως να γίνει αυτή η προσπάθεια, να υλοποιηθεί και συνέχεια να υλοποιηθεί όπως πρέπει να υλοποιηθεί και όπως είχε ξεκινήσει. Γιατί αν ήταν ο σκοπός για να ξεκινήσει να γίνει μια τέτοια διάνοιξη τεράστια που έχει γίνει και να μείνει το έργο αυτό όπως έμεινε, δεν υπήρχε λόγος και να γίνει. Γιατί καταστρέψαμε από μια πλευρά κτήματα, ένα βουνό που είναι πανέμορφο, ίσως και το ωραιότερο, ένα από τα ωραιότερα. Βουνό Καμάρι. Μπράβο, λοιπόν. Κάναμε μια τεράστια διάνοιξη, η οποία περάσανε πόσα χρόνια είναι, Θεό? Πόσα χρόνια είναι από τη διάνοιξη? Από το 89, 87, 88, 89. Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Δυστυχώς είδατε έναν δρόμο ο οποίος ήταν τεράστιος σε διαπλάτηση. Εάν τον περπατήσετε και τραβήξετε πλάνα, δηλαδή και πιο πάνω, θα δείτε ότι είναι ένας δρόμος που καταλήγει με το ζόρι. Μην κοιτάτε εδώ που έχουμε καθαρίσει αυτή τη στιγμή, να δείτε πιο πάνω ότι δεν μπορούν να περάσουν 2 αυτοκίνητα μαζί. Ξέρω, τον έχω κάνει πολλές φορές. Θα μπορούσε να είναι ένας χωματόδρομος καλός. Με ρήθρα, να γίνει μια σωστή δουλειά, ρε παιδί μου. Αλλά δυστυχώς. Κοίταξε, αυτός ο δρόμος εδώ θα δώσει προστιθέμενη αξία στη ζωή των κατοίκων, πρώτα το Αγίο Λαβρεντίο, μετά το Χιονοδρομικό και μετά της Αγριάς. Και ιδιαίτερα το Βόλο. Γιατί ο επισκέπτης κάλλιστα μπορεί να φύγει από το. Αλλού τα τηλέφωνα, τώρα έχουμε δουλειά. Λοιπόν, μάλλον το τηλεφωνούν τίποτα εθελοντές θα έρθουν. Ίσως. Μακάρι. Μακάρι, ναι. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι ο επισκέπτης ο οποίος θα φύγει
από την Αργαλαστή να πάει προς το Βόλο. Σίγουρα μπορεί να κάνει και μια παράκαμψη να πάει στο Χιονοδρομικό, να σταματήσει τον Άγιο Ξέρετε Λαβρέντιο. κάτι, ως προς τον Άγιο Λαβρέντιο είναι ένα χωριό πανέμορφο, το οποίο δεν έχει διάβαση, ξέρεις, για να περάσεις να πας και κάπου αλλού. Απόστολε, τη συνεντεύξη σου πιο πάνω. Μπράβο. Δεν μπορείς να πας και κάπου αλλού. Δηλαδή κάποιος, ένας ξένος άνθρωπος, γενικά ο επισκέπτης, πρέπει να έρθει αποκλειστικά για τον Άγιο Λαβρέντιο. Αν θέλει δηλαδή να πάει και κάπου αλλού, δεν γίνεται. Είναι αναγκασμένος να ξαναεπιστρέψει στην Αγριά ή στα Λεχόνια και από εκεί να τραβήξει για τη Δράκια, για τον Άγιο Βλάσιο και τον Άγιο Γεώργιο. Είναι κρίμα αυτά τα χωριά και γι' αυτό και ο Άγιος Λαβρέντιος πλέον, εκεί που ήταν ένα χωριό πλούσιο από όλες τις απόψεις, λοιπόν, έχει αδειάσει σαν χωριό. Δεν έχει κρατήσει τους νέους. Αυτό μπορεί να είναι μια καλή προσπάθεια επανακίνησης κάποιων δραστηριοτήτων. Αυτός ο δρόμος, παρόλο και έτσι που είναι, μέχρι ας πούμε ένα διάστημα μέσα στο χειμώνα, που ξέρεις δεν έχει ακόμα γίνουν να πέσουν κάποιες βροχές, να πέσουν κάποια χιόνια, κάποια αυτοκίνητα περνάνε. Είτε αυτά είναι σε. Εντάξει, τους καλοκαιρινούς με λίγη δυσκολία Ναι, κάτι γίνεται. αλλά όμως ένας δρόμος δεν γίνεται μόνο για αυτόν που έχει ένα 4x4 ένα αγροτικό. Γίνεται για όλο τον κόσμο. Γίνεται για όλο τον κόσμο, ασφαλώς. Εντάξει, πάντα η αρτηρία οδική σύνδεση συμβάλλει σημαντικά ουσιαστικά στην οικονομία, στον τουρισμό, στον πολιτισμό, σε 1002 παραμέτρους. Αυτό είναι σίγουρο. Απλούστατα εμείς θέλουμε να πούμε ότι είναι καλό να γίνει κάτι, γιατί έτσι και πώς το λένε, αποκτάει αξία ο τόπος μας. Ωραία, Κώστα μου, σε ευχαριστώ. Και εσύ και ο Αποστόλης μας είπατε σημαντικά πράγματα. Δώσαμε το στίγμα του χώρου, του τόπου. Σημαντικό είναι αυτό που για μένα θεωρώ το πιο σημαντικό είναι η αλληλεγγύη και ο εθελοντισμός. Δηλαδή ότι αυτή η προσπάθεια που έγινε με δική σας πρωτοβουλία. Αναδεικνύουμε σε όλη την Ελλάδα ότι η ανάπτυξη ξεκινάει πλέον από κάτω προς τα πάνω. Οι επάνω τελείωσαν. Καλός ή κακός πλέον δεν μπορούν να κάνουν πολλά. Εάν εμείς δεν προσπαθήσουμε, αν αυτόν τον δρόμο εδώ, τις μελέτες, όλα αυτά δεν τις κινήσετε εσείς, δεν τις πάτε εσείς, δεν τις προσφέρετε εσείς, δεν θα κινηθεί κανένας αγοραστός. Όχι ότι δεν θέλει ο άνθρωπος, προς Θεό. Μπορεί να θέλει και να έχει καλή θέληση και διάλειμμα. Έχει μια Θεσσαλία στις πλάτες του. Λοιπόν, ο καθένας θεωρητικά μπορεί να το πει ό,τι θέλει, αλλά όταν όμως του παρουσιάζει μια εγκεκριμένη μελέτη, του παρουσιάζει έναν προϋπολογισμό, του παρουσιάζει όλα τα σημεία τα οποία απαιτούνται σήμερα στις σύγχρονες μελέτες για να μπορέσουν να δρομολογηθούν κάποια έργα σε οικονομική βάση, σίγουρα διευκολύνεται η κατάσταση. Και όχι αυτό, έχετε απαιτήσεις και εσείς. Και λέτε, εμείς σας τα δώσαμε. Τώρα πλέον είναι χρέος δικό σας, θέλετε ή δεν θέλετε να χρηματοδοτήσετε αυτόν τον δρόμο. Το που θα ενταχθεί και αυτό γίνεται πιο εύκολο. Ναι, μπορεί να γίνεται και λίγο και κάθε χρόνο. Και αυτό. Φτάνει να μην υπάρχει ανυπαρξία. Να μην υπάρχει ανυπαρξία. Δηλαδή, εσείς κάνετε το πρώτο βήμα. Εμείς ασφαλώς κάνουμε το πρώτο βήμα. Τώρα από εκεί και πέρα. Λοιπόν, τώρα από εκεί πέρα έγινε την αν θέλουν να βοηθήσουν σε κάτι, νομίζω ότι μπορούν. Δεν είναι εύκολο. Δεν λέω ότι και για αυτούς είναι εύκολο. Αλλά με λίγη καλή θέληση. Μπράβο, μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά. Γενικά στη ζωή μας. Διώξουμε τη μιζέρια, την κρίνια και να προσπαθήσουμε κάτι θα γίνει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο ότι πρέπει να το διώξουμε. Παιδιά, κάποιος από εσάς θέλει να μιλήσει, μπα, είναι για τη δουλειά όλοι. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, καλώς έγινε. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Να είστε και πάρα πολύ, πολύ σημαντικό αυτό το οποίο κάνετε. Να είστε καλά.